Ως τα εαυτόν σώματα, ο αγαπών την εαυτού γυναίκα, τον οσθέαν αυτού. Αντί τούτου, καταλήψει άνθρωπος τον πατέρα αυτού και την μητέρα και προσκοληθήσετε προς την γυναίκα αυτού και έσονται οι δύο εις αρκαμίαν, το μυστήριον τούτο μέγα εστίν. Εγώ δεν λέγω εις Χριστόν και εις την Εκκλησίαν. Πλην και εμείς η καθένα έκαστος την εαυτού γυναίκα, ούτως αγαπάντο ως εαυτόν. Η δε γυνή την αφοβείται τον άντρα. Κατά Ιωάννη Αγίου Ευαγγελίου του Ανάστατου τον καιρό εκείνο άκουσε λέγοντας της Γαλιλαίας και ήρθε του Ιησού εκεί. Εκλήθηνε και ο Ιησούς και οι μαθητές αυτοί στον γάμο και υστερήσαν το σύνου λέγει η μήτρη του Ιησού προς αυτόν ίνον και ακουσίν. Λέγει αυτή ο Ιησούς τι εμείς εγίνε όπου έχει η ώρα μου. Λέγει η μήτρα αυτού της διαγώνης ότι αν λέγει μην ήσατε και ίδρυεροι την έξι κείμενα εκ των καθαρισμών των Ιουδαίων φορούσε αναμετρητά δύο ή τρεις για αυτής αν λύσατε την κεφέρου αρχιτρίκνο και είναι εγκάν ως δε γεύσα του αρχιτρίκνος το υγορυφή και γεννημένος και ουκ ειδικότεν εσύ οι δε διάκονοι ήρθαν εις λικότες στο είδος ότι τον ηφίον αρχιτρίκνος και λέγει αυτό πας άνθρωπος πρώτον των κανόνιων ήθηση και όταν με τη στόση των τρολάσεων σύνδεται πυρίκας των κανόνιων έως άρχη ταύτην επίησε την αρχήν των σημείων Ιησούς ενάρτης της Γαλιλαίας και επανέλωσε την δόξαν αυτού και επίστεψαν εις αυτόν οι μαθητές αυτού. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Ημών πάντες εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της διανοίας ημωνικούμε. Κύριε Παντοκράτορ Θεός του Πατέρων ημών Θεομετάσου επάρξον. Ελέησον ημάς ο Θεός κρατών εγκαηλιός σου Θεομετάσου επάρξον και ελέησον. Επιδιώμεθα υπερελέους και εις της υγείας του διας επισκέψεως συγχωρήσεως και απεστρωματιού του Θεού, νεκταρίου και ευελίνας και υπέρ του περιέστοτου λαού, τον απεκτευούντο παραστού πλουσιών έλεος, ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την τόξα αναπέμων του Πατρί και του Υιού και του Αγίου Πνεύμα την Υγιαή, και εις τους αιώνας του αιώνου, Κυρίου δεϊκόν. Κύριε ο Θεός ημών, ότι στηριάζει η οικονομία κατά της ενός ενάντια Γαλιλαίας τι μάλιστα στον γάμο δια της παρουσίας, αυτός που ζούσουν εκτάριον και ευελίνα, που σε τόπισα στην Αθήνα λύτησε τον ελληνικού και τον διαφύλαξον. Σήμερα αυτές το γάμο ανάδειξον, αμίαν των αυτών και διατήρησον, αγίπα αυτόν σε βίωση διαμήν εκδότησον. Καλαξιώσον αυτούς εγγυηβίων καταδίσε, εγκατά την καρδία εργάτης των δράσεων. Συγχαρεί ο Θεός ημών, Θεός του νύχες σώζει, και την δόξα άπτυσαν τον σου Πατρίν, και το Παναγίου και αγαθόν και του σου πνεύμα την και έξω σε αιώνας των αιώνων.
αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός εις η χάριν την ημέραν πάσαν τελείαν Αγίαν ειδικήν και αναμάρτητον παρά του Κυρίου ετισόμεθα άγγελον ημείς της οδηγών φυλακατών ψυχών και των σωμάτων ημών παρά του Κυρίου ετισόμεθα συγγνώμην και άφεσιν των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών παρά του Κυρίου ετισόμεθα τα καλά και συμφέροντα ψυχές ημών και ειρήνην τον κόσμο παρά του Κυρίου ετισόμεθα την ενότητα της πίστεως και την κοινωνία του Αγίου Πνεύματος ετισάμενοι αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή μόνο της ο Θεό παραθόμεθα και καταξίωσον ημάς δέσποτα με τα παρησίας ακατακρίτως τολμάν επικαλείστε σε τον εκουράνιον Θεόν Πατέρα και λέγει ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νίκαια εις τους αιώνας των αιώνων, ειρήνη, πάση, πάση, παράση, μόνο Κύριο κλείνομεν. Ο Θεός ο πάντα ποιήσας τη ισχύ σου και στερεώσας την οικουμένη και εκοσμήσας των στέφανων πάντων των πεποιημένων υποσού και των πάντων των κοινών του των παρεχόμενων στην αυτής προς γάμου κοινωνία ευλόγησον ευλογία πνευματική. Ότι ευλογητέ σου το όνομα και το δόξα στρέψου η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νίκαια ή και στους αιώνας των αιώνων. Ο Πατήρ Υιός και το Άγιο Πνεύμα, η Παναγία του Μουσίου του
ζωική. Η μακροζωία ευτεκνία προκοπήδιου και πίστεως και εμείς εμάς πάνω των εκείς αγαθών. Αξιότερο εμάς τους αγαθών της πράξεως. Δεν και τέτοιο πάνω Αγίου σου. Αμήν. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός και χρησιμοποιούμε. Ότι αν της εγγανά επιδημίας την δείξα των γάμων και αναστάσε επί νεκρούς ο Θεός του εμάς παρακάτω και παραμόμου εξ ώστε εντόξω μεγαλομάρτυρος, προκοπίους εντόξω μεγαλομάρτυρος μας και πάνω Αγίων, ελέησε και σώσε εμάς ως αγαθός και πράνθρωπος και λέγει Θεός. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανατών πατής σας και της εν τη μνήμη μας η ζωή Χριστός ανέστη ο Κύριος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων την παγκόσμιον δόξαν την εξ ανθρώπων παρήσαν και τον δεσπότης εκδούσαν την εκουρανίων φίλην υμνήσομεν Μαρίαν την Παρθένον των ασωμάτων το άδμα και των πιστών το εγκαλόπισμα. Αυτή ανεδείχθη ουρανών και ναός της Θεότητος. Αυτή το μεσοτικόν της έκτρας κατελούσα ειρήνην αντισύξε και το βασίλειον υνεύχωσε. Ταύτινον κατέχοντες εις Θεόν την άγκυρα υπερμαχών έχομεν τον εξ αυτής πενθέντα Κύριος. Φαρσίτο τίνη, φαρσίτο λαός του Θεού και γαραυτόν πολεμήσει τους εχθρούς ως παντολή. Пошутка, гулял магия. А? Да вот. Знаешь? А? Голяма фуга, знаешь? Да си жив и здрав, сега да снимаш, да вземеш още по-голяма камера. И като се оженя втори път, може да ме стои с като път.
Salto. Gambros en Bajibando. Слушай, такой. Эфе Гамброс. Veseli filir, oj moroniec. Thank you.